Πολύ κατά καιρούς βρεθήκαμε στην ανάγκη, άλλοτε μεγαλύτερη και άλλοτε λιγότερο σημαντική, να εντοπίσουμε κάποιο κινητό τηλέφωνο. Με μία πρώτη ματιά, ο εντοπισμός ενός κινητού, σαφώς, δεν προβάλλει ιδιαίτερα ανησυχητικό ή και επικίνδυνο. Όταν, όμως, ως μεσολαβητής εμφανίζεται το διαδίκτυο, τότε πρέπει να του ρίξουμε και μια δεύτερη ματιά. Διάφοροι επιτίδιοι, επιδεικνύοντας ποικιλοτρόπως την ιδιαίτερη ικανότητα τους στον εντοπισμό κινητών, παρασύρουν ανύποπτους πολίτες με έναν και μόνο σκοπό. Το χρήμα, ή για να είμαστε πιο σαφείς, το ανυποψίαστο χρήμα των πολιτών. Πώς, όμως, οι εν λόγω επιτίδιοι καταφέρνουν και γίνονται θύτες της απάτης αυτής? Τι κρύβεται πίσω από την υπηρεσία εντοπισμού κινητού? Σαφώς, όλα σχετίζονται με τις τεχνολογίες και τα πάμπολα κόλπα του διαδικτύου. Διαφημίσεις και δελεαστικά μηνύματα, που δεν μπορείς παρά να τα προσέξεις, αφού, τις περισσότερες φορές, είναι ολόφωτα και πολύχρωμα σαν φωτεινές πινακίδες καταστημάτων και, κυριολεκτικά, πετάγονται από το πουθενά στην οθόνη του υπολογιστή με τα πιο συνηθισμένα προσωπία των υστερόβουλων επιτιδίων που αναφέραμε προηγουμένως. Μάλιστα, όχι μόνο παρέχουν τις υπηρεσίες τους, δηλαδή τον εντοπισμό κινητών, αλλά προσφέρουν ή μάλλον χαρίζουν από δώρα υψηλής τεχνολογίας και gadgets αμφιλεγόμενης ποιότητας, έως κάρτες ανανέωσης χρόνου ομιλίας ως αντάλλαγμα ή επιβράβευση της χρήσης του εντοπισμού κινητού. Η περιπέτεια ή μάλλον ο γολγοθάς των ανυποψίαστων αγοραστών θυμάτων ξεκινά τη στιγμή που οι ίδιοι επιλέξουν να πληκτρολογήσουν τα προσωπικά τους στοιχεία στα ειδικά διαμορφωμένα πεδία των μηνυμάτων, για τα οποία μιλήσαμε παραπάνω. Στην ουσία, βέβαια, η επιλογή αυτή είναι υποχρεωτική, καθώς παρουσιάζεται ως προαπαιτούμενο για κάθε επόμενο βήμα προς την υποβολή της διαδικασίας αγοράς ή της υπηρεσίας εντοπισμού ενός κινητού. Ορισμένες φορές, επίσης, ζητείται από τον αγοραστή να στείλει ένα μήνυμα από το κινητό του σε συγκεκριμένο αριθμό, ίσως ως εγγύηση της αγοράς του ή του εντοπισμού κάποιου κινητού τηλεφώνου, το οποίο μήνυμα, όμως, αρκεί για να γίνει η αρχή της ταλαιπωρίας του ανυποψίαστου θύματος. Κλείνοντας, θα μπορούσαμε να πούμε πως, επειδή όλοι μας, ως χρήστες του διαδικτύου, καθημερινά βρισκόμαστε αντιμέτωποι με αυτήν την πραγματικότητα, οφείλουμε στους εαυτούς μας να κρατάμε επιφυλακτική, τουλάχιστον, στάση. Οι δελεαστικές διαφημίσεις για εντοπισμό κινητού και τα σε εξευτελιστική τιμή ακόμα και χάρισμα, προϊόντα αποτελούν απλώς και μόνο προσχήματα μιας καλωστημένης και μετρημένης από όλες τις πλευρές απάτης με αποκλειστικό στόχο την οικονομική αλλά και ηθική εξαπάτησή μας. Προς αποφυγή, λοιπόν, μιας πραγματικά επώδυνης περιπέτειας, τόσο για εμάς όσο και για τις οικογένειές μας, αρκεί η αδιαφορία μας σε τέτοιου είδους οπτικά και τεχνολογικά σκευάσματα. Αντί όλης αυτής της ταλαιπωρίας και του μπλεξίματος, ο ενδιαφερόμενος για εντοπισμό ενός κινητού μπορεί πολύ απλά, σίγουρα και με ασύγκριτη ασφάλεια να απευθυνθεί σε κάποιο αξιόπιστο γραφείο ιδιωτικών ερευνών, όπου θα έχει να κάνει με ανθρώπους και όχι με παράξενες και απρόσωπες διαφημίσεις.